μαθητές μου συνεργάστηκαν με συνομιλίκους τους από την Ιταλία για να διαμορφώσουν τη δική τους άποψη πάνω στο προσφυγικό ζήτημα. Τους ζητήθηκε να φανταστούν πως παίρνουν μέρος σε ένα παραμύθι και έπρεπε να βοηθήσουν τον βασιλιά της ιστορίας να αποφασίσει αν θα ανοίξει τις πύλες του και θα βοηθήσει τους ανθρώπους που ήταν έξω και ζητούσαν καταφύγιο. Ciao ragazzi! Il progetto Imagine Together for the World intendeva far prendere coscienza ai nostri alunni del problema dei migranti e dei rifugiati. Allora, la scorsa settimana abbiamo letto il libro di Journey, vi ricordate? Dopo aver letto in classe il libro The Journey, abbiamo chiesto ai nostri alunni di continuare e di trovare un finale insieme. Ξεκίνησε η Ιταλία γράφοντας μία παράγραφο και οι μαθητές από την Ελλάδα συνέχισαν γράφοντας τη συνέχεια της παραγράφου. Όλο αυτό στη συνέχεια το ενώσαμε, το κάναμε ένα e-book και το αναρτήσαμε στο TwinSpace. Πώς πιστεύετε ότι νιώσανε? Ένιωσα πολύ άσχημα γιατί κάθε μέρα λέει ότι πήγαινα στην παραλία και δεν έμεινε κοντά, αλλά από τότε που άρχισε ο πόλεμος όλα άλλαξαν και κάθε μέρα γίνονται χειρότερα πράγματα. Okay. Ήταν η πρώτη φορά που οι μαθητές μου συμμετείχαν σε ένα έργο που χρειάστηκε να συνεργαστούν με μαθητές από άλλες χώρες. Τι κάνανε, πάνε λέει? Στην αρχή μου φάνηκε ότι θα ήταν δύσκολο, επειδή δεν θα ήταν κοντά μου, αλλά τελικά με όλα αυτά που έγιναν ήταν πολύ εύκολο και έμαθα να συνεργάζομαι και με ανθρώπους από μικρή. Allora, i ragazzi greci mi sono stati subito simpatici e quindi ho provato subito un grande spirito di collaborazione perché siamo riusciti a fare dei bellissimi lavori insieme. Τα πλεονεκτήματα ενός twinning έργου είναι πάρα πολλά. Το βασικότερο είναι η επικοινωνία και η συνεργασία ανάμεσα στους εταίρους. Hello, Emanuela! Η διαφορά είναι ότι σε ένα κανονικό μάθημα βαριόμαστε και τις ανασχετούμε. Ενώ σε ένα e-twinning μάθημα διασκεδάζουμε, χαιρόμαστε και ενώ δουλεύουμε πολύ sκληρά το αντιμετωπίζουμε σαν ένα παιχνίδι. Οπότε ένα κανονικό μάθημα είναι ένα απλό μάθημα, ενώ ένα e-twinning μάθημα είναι μάθημα ζωής. I pro sono tanti, però se proprio dovessi sceglierne un paio direi che sentirsi parte di una comunità di insegnanti e poter svilupparsi professionalmente oltre che umanamente è uno dei vantaggi. Dopo aver presentato in classe i diritti dell'uomo e dell'infanzia, abbiamo coinvolto gli alunni in un'attività per creare dei poster con gruppi di nazionalità mista. Ήταν πραγματικά μια ενδιαφέρουσα δραστηριότητα γιατί έμαθαν να αποδέχονται τις διαφορετικές απόψεις των συνεργατών τους σε σχέση με το τι να βάλουν πάνω στην αφίσα και να δουλεύουν συνεργατικά. Τραγουδώντας ένα τραγούδι μαζί με τους συνεργάτες τους από την Ιταλία, οι μαθητές ένιωσαν ότι ανήκουν σε μια ομάδα μαθητών, ανεξαρτήτως χώρα προέλευσης. Η πιο σημαντική δεξιότητα που καλλιέργησαν οι μαθητές ήταν της ενσυναίσθησης, γιατί τους δόθηκε η ευκαιρία να δουν το θέμα το προσφυγικό. Επίσης, έχει αποδειχτεί ότι μαθητές, παιδιά που έχουν αναπτύξει την ενσυναίσθηση, είναι λιγότερο πιθανό να εμπλακούν σε καταστάσεις και συμπεριφορές εκφοβισμού, ενώ είναι πιο πιθανό να υποστηρίξουν και να παρεύουν για να βοηθήσουν ένα παιδί που εκφοβίζεται. Έμαθα να μπαίνω στις θέσεις των άλλων και να κατανοώ τα προβλήματά τους και να τους βοηθώ, να υποχωρώ για να μπορώ να συνεργαστώ και όταν γνωρίζω κάποιον να μην βασίζομαι στην εμφάνιση και σε αυτά που μου λένε οι άλλοι γι' αυτό. Ha cambiato molte idee che avevo sui migranti in precedenza, perché prima avevo un po' paura di loro, perché non le conoscevo molto bene, non sapevo che intenzioni avessero, ma poi ho capito che sono persone come noi e che hanno bisogno solo di aiuto. Secondo me il twinning oggi è importante perché sviluppa un senso di appartenenza, di cittadinanza europea in un momento in cui i nazionalismi stanno sempre più prendendo piede in alcune parti d'Europa. Inoltre permette agli alunni di aprirsi a nuove esperienze, di conoscere nuove realtà sociali e quindi di formare i cittadini futuri dell'Europa.